Καλησπέρα και από μένα. Το συγκεκριμένο σενάριο εφαρμόστηκε στην τρίτη γυμνασίου, στη λογοτεχνία, στο κεφάλαιο για τον ερωτόκριτο του Βιτσέντζου Κορνάρη. Επειδή τα ποίηματα που ακολουθούν και αυτά δεν είναι πολύ ευχάριστα, γι' αυτό το συγκεκριμένο, δίνοντας και τον τίτλο «Υπερασπίζοντας τον έρωτα», προσπάθησα να κεντρήσω κάπως το ενδιαφέρον των μαθητών. Στην αρχή έγινε αυτό, μετά ήταν τη δουλειά βέβαια και κάπως αποθαρρύνθηκα. Έχω βάλει με τη σειρά έτσι όπως έγραψα το σενάριο, δηλαδή την ταυτότητα του σενάριου που νομίζω ότι είναι γνωστά όλα αυτά, που βρίσκεται το διδακτικό αντικείμενο, τα ευλικόμενα ονομαστικά αντικείμενα. Ο τίτλος σας είπα ήταν λίγο δελεαστικός για τους μαθητές. Η τάξη ήταν η τρίτη γυμνασίου, 15 μαθητές, στο γυμνάσιο του Κρυονερίου της Κορινθίας. 4 διδακτικές ώρες ασφυκτικές. Χρειαζόμασταν παραπάνω χρόνο. Η προϋποθέση υλοποίησης είναι το εργαστήριο της πληροφορικής, που είναι αρκετά καλό, έχουμε πολύ καλό εργαστήριο. Εξοικείωση του εκπαιδευτικού με τις νέες τεχνολογίες, χρειάστηκε κατεύθυνση αρκετή. Τώρα οι μαθητές μας είναι αρκετά εξοικειωμένοι στις ομαδοσυνεργατικές δραστηριότητες, παίρνουν μέρος σε περιβαλλοντικά προγράμματα, αγωγής υγείας, γενικά δεν έχουμε προβλήματα σε τέτοιου είδους δράσεις, δηλαδή και στο χωρισμό των ομάδων. Δεν δίνουμε ιδιαίτερο ρόλο στον καθένα, γιατί βλέπουμε ότι λειτουργούν πολύ καλύτερα ως ομάδα, χωρίς να είναι κάποιος χειριστής ή κάποιος που συλλέγει τις πληροφορίες. Αυτό που διατυπώθηκε ως αίτημα από όλους είναι να έχουν όλοι το ρόλο του παρουσιαστή. Και μπορούμε να καταλάβουμε γιατί είναι αυτός που παίρνει όλη τη λάμψη, νομίζω. Το αντιλήφθηκαν στις προηγούμενες εργασίες, οπότε σε αυτή το διεκδίκησαν και το πήραν. Η προετοιμασία του εργαστηρίου, αυτό που είχα κάνει ήταν να τοποθετήσω στην επιφάνεια εργασίας του κάθε υπολογιστή το αντίστοιχο φύλλο εργασίας. Είχα ελέγξει τους υπολογιστές, γιατί εκεί με το διαδίκτυο έχουμε κάτι προβληματάκια. Το βιντεοπροβολέα μας ήταν όλα μια χαρά και είχα και τη συνεργασία του καθηγητή της πληροφορικής, οπότε με βοηθούσε όποτε είχα προβλήματα. Τώρα η σύντομη περιγραφή και η περίληψη, βασικά επειδή είναι ένα δημοφιλές αλλά δύσκολο έργο, ήθελα να δω ένα δύσκολο έργο πώς οι μαθητές θα μπορούσαν να το αντιμετωπίσουν, κατά πόσο θα μπορούσαν να τους κινήσει το ενδιαφέρον στο συγκεκριμένο το κομμάτι, αξιοποιώντας τις TPM. Οι γνωστικοί και μαθησιακοί στόχοι νομίζω ότι έχουν υποθεί και από τους προλαλήσαντες, η παιδαγωγική και η τεχνολογική, περισσότερο στους τεχνολογικούς στόχους, επειδή στις προηγούμενες εργασίες έβλεπα να γίνεται πολύ αντιγραφή επικόρνηση. Ο στόχος μας εδώ είναι να αναζητούν πληροφορίες, αλλά να επιλέγουν κιόλας αυτές που είναι οι κατάλληλες, οι καταλληλότερες τουλάχιστον για την εργασία τους. Η αφετηρία και το θεωρητικό πλαίσιο και η σύνθεση. Τώρα, ο χώρος διεξαγωγής στο εργαστήριο της πληροφορικής. Είχαν μοιραστεί οι ρόλοι, είχαμε 15 παιδιά στην τάξη, οπότε κάναμε 5 ομάδες των 3 ατόμων. Τους δώσαμε και τίτλο, οι ιστορικοί, οι βιογράφοι, οι αναλυτές συγγραφείς, οι γλωσσολόγοι λαογράφοι και οι αποτιμητές της αξίας του έργου. Δεν έχω βάλει τα φύλλα εργασίας από όλες τις ομάδες. Θα σας δείξω ένα ενδεικτικό από τους τελευταίους, από τους αποτιμητές της αξίας του έργου. Πάντως, ήταν μερικώς καθοδηγούμενη η διερεύνηση στο διαδίκτυο. Τους έδινα δηλαδή κάποιες ιστοσελίδες, γιατί είναι γυμνάσιο και ακόμα δεν έχουν αυτή την εξοικείωση. Βρήκαν όμως και πράγματα τα οποία δεν είχα βρει και εγώ στη δική μου αναζήτηση. Να σας δώσω να καταλάβετε. Κατά την πρώτη φάση, ήταν η πρώτη διδακτική ώρα, τους δόθηκαν επεξηγήσεις σχετικά με το περιεχόμενο της δραστηριότητας και τους στόχους και ακούσαμε από το YouTube το απόσπασμα το συγκεκριμένο που βρίσκεται στο κείμενο της λογοτεχνίας από τον Λιράρη Αλέξανδρο Παπαδάκη με τη συνοδεία Λύρας και Λαού του. Δεν κατάλαβαν πολλά πράγματα τα παιδιά, χρειάστηκε να το διαβάσω κι εγώ σιγά σιγά και δίνοντάς τους κάποιες επεξηγήσεις. Είναι δύσκολο το κείμενο,
παρόλο που είχαμε κάνει την εροφύλη, δεν ήταν εξοικειωμένη με το κριτικό ιδίωμα. Το διάβασα. Μας καθυστέρησε λίγο σε αυτό. Μετά κάναμε ένα μικρό καταιγισμό ιδεών σχετικά με τον τίτλο και τα ονόματα και λίγα πράγματα που είχαμε πει από την εισαγωγή. Έτσι λίγο να πάρουμε μια μικρή ιδέα. Από εκεί και έπειτα κάθε ομάδα δουλεύει το δικό της φύλλο εργασίας που ήταν τοποθετημένο στην επιφάνειά της. Θα σας το δείξω στη συνέχεια. Κατά την δεύτερη φάση γίνεται η σύνθεση του υλικού. Κάθε ομάδα δημιούργησε μία παρουσίαση στο γνωστό πρόγραμμα το PowerPoint. Η τελευταία η ομάδα, επειδή ήταν και λίγο πιο γρήγορη στο να συγκεντρώσει το υλικό και επειδή ήταν οι αποτιμητές της αξίας του έργου, θέλησαν να κάνουν κάτι αισθητικά καλύτερο, χρησιμοποίησαν το Movie Maker. Ήταν εξοικειωμένοι με αυτό, γιατί έχουν αναλάβει στο παρελθόν με τις περιβαλλοντικές τεχνικές παρουσιάσεις. Στην τρίτη φάση έγινε η παρουσίαση των εργασιών στην Ολομέλεια, με μεγάλο ενθουσιασμό και επισπούδαστο ύφος από ορισμένους. Και στην τελευταία φάση είχαμε συζήτηση στρογγυλής τραπέζης, κυριολεκτικά στρογγυλής, όπου γινόντουσαν παρατηρήσεις σχετικά με τις εργασίες. Με πολύ μεγάλη ειλικρίνεια από τα παιδιά, ο ενθουσιασμός για την κάθε ομάδα φαινόταν και την ώρα της παρουσίασης, δηλαδή τα βλέμματά τους ήταν χαρακτηριστικά. Όταν τους άρεσε κάτι, αμέσως το έδειχναν. Υπήρξε βέβαια και μία φόρμα αυτοαξιολόγησης των ομάδων, όπου εκεί νομίζω ότι επίσης απάντησαν με πολύ ειλικρίνεια και πράγματα τα οποία είχα διαπιστώσει και εγώ η ίδια, τα διαπίστωνα και μόνο του και τα ομολογούσα κιόλας. Λοιπόν, θα σας δείξω ένα από το. Ένα από τα φύλλα εργασίας, της μιας ομάδας τουλάχιστον, που είναι οι αποτιμητές της αξίας του έργου. Απευθύνομαι στους μαθητές σαν να είναι πραγματικά ερευνητές και να κεντρήσω την προσοχή τους. Πολλές φορές η αξία ενός έργου συνάγεται από την επίδραση που άσκησε στην εποχή του αλλά και σε εμάς σήμερα. Στην παρούσα εργασία καλείστε να αποτιμήσετε την αξία του ερωτόκριτου. Πρώτα, αναζητούν πληροφορίες σχετικά με τη δημοτικότητα του ερωτόκριτου στην εποχή του. Βλέπετε, θα μπορούσαμε, είναι ηλεκτρονικά τα φύλλα και συμπληρώνουν κατευθείαν οι μαθητές, είναι εύκολο για αυτούς μετά να τα χρησιμοποιήσουν στην παρουσίαση. Εκτός από τη δημοτικότητα, βρήκα και κάποια αρνητικά σχόλια που είχαν γίνει για τον ερωτόκριτο τότε, το οποίο ήταν αρκετά ενδιαφέρον. Στη συνέχεια, αναζητούν στο διαδίκτυο μελοποιήσεις και απαγγελίες του ερωτόκριτου, όπως επίσης θεατρικές παραστάσεις ή παραστάσεις κουκλοθέατρους και θεάτρου σκιών που έχουν γίνει με βάση τον ερωτόκριτο. Τέλος, με αφορμή το συγκεκριμένο πίνακα από το ζωγράφο Θεόφιλο, αναζητούν επίσης πίνακες εμπνευσμένους από τον ερωτόκριτο ή απεικονίσεις σε χειρόγραφα, θα συγκεντρώνουν σε ένα φάκελο στην επιφάνεια εργασίας. Αυτή η ομάδα ήταν που έκανε και το βίντεο. Το κάνανε μόνοι τους, το επιμελήθηκαν με μικρή καθοδήγηση, το ξέρανε αρκετά καλά. Θα σας το δείξω τώρα, ελπίζω να το παίξω.
Αυτή ήταν η παρουσίαση των παιδιών. Οι υπόλοιπες γίνανε σε PowerPoint, ξεκινώντας από αυτούς με τα βιογραφικά στοιχεία, με το ιστορικό και κοινωνικό πλαίσιο, με στοιχεία της γλώσσας του συγκεκριμένου ποίηματος, στοιχεία λαογραφικά, οπότε στο τέλος πραγματικά όλες οι ομάδες μπόρεσαν να δουν το ποίημα στην ολομέλειά του, να το δουν ολοκληρωμένο δηλαδή. Θέλετε να μας πείτε τα συμπεράσματα? Στα συμπεράσματα. Ναι, μόνο στα συμπεράσματα. Μόνο 2-3 πράγματα σχετικά με τα συμπεράσματα. Θα κρατήσω τον ενθουσιασμό των παιδιών. Ζητούσαμε να κάνουμε όλα τα κείμενα στο εργαστήριο με τον ίδιο τρόπο, πράγμα το οποίο δεν ήταν εφικτό ούτε για μας, ούτε για τους μαθητές, αλλά ούτε και για μένα προσωπικά, γιατί η δουλειά που χρειάστηκε να κάνω για να ετοιμάσω το σενάριο ήταν κοπιαστική και το άγχος της ύλης επίσης μας κατέτρεχε. Από εκεί και έπειτα υπήρξε πραγματικά ενδιαφέρον για το ίδιο το μάθημα, αλλά υπήρξαν θετικά στοιχεία και για μένα, δηλαδή όσο ικανοποιημένα και ενθουσιασμένα ήταν αυτά, άλλο τόσο ήμουνα και εγώ. Συν του ότι ήταν το διαγώνισμά του στον Ανατόκριτο και οι επιδόσεις τους ήταν και πάρα πολύ καλές, για να δούμε και το πρακτικό του πράγματος. Δυσκολίες υπάρχουν πάρα και στα εργαστήρια και να συνεργαστούν οι μαθητές, υπάρχει φασαρία, κάποιοι μαθητές θέλουν να ηγηθούν τον άλλον, αυτά τα προσπεράσαμε. Σας ευχαριστώ. Σας ζητώ συγγνώμη προσωπικά γιατί